Κάνω αυτή τη σειρά βίντεο προκειμένου να σας δείξω τα 10 συχνότερα διαφημιστικά κόλπα χειραγώγησης που χρησιμοποιούνται στη μεταμόσχευση μαλλιών. Στη μεταμόσχευση μαλλιών ο σκοπός σου πρέπει να είναι ο εξής. Να νιώσεις δικαιολογημένη σιγουριά ότι το αποτέλεσμα που θα έχεις θα είναι φυσικό και πυκνό. Αυτό οι διαφημιστές το ξέρουν και επειδή στις περισσότερες κλινικές δεν πρόκειται να το έχεις αυτό και το ξέρουν, προσπαθούν να σε αποπροσανατολίσουν με 3 βασικούς μηχανισμούς και 10 παραδείγματα που θα σου δείξω. Ποιοι είναι αυτοί οι μηχανισμοί? Νούμερο 1. Προσπαθούν να κατεβάσουν την κριτική σου σκέψη ώστε να μειώσεις τις απαιτήσεις σου, κάνοντάς σου τα πράγματα είτε εντυπωσιακά εύκολα και άνετα, όπως κάνουν στην Τουρκία που τους καλύπτουν ξενοδοχεία, μετακινήσεις, αεροπλάνα κτλ. Ή κάνοντάς τα εντυπωσιακά κυρίως στο κομμάτι της τιμής. Δηλαδή να είναι πολύ χαμηλή η τιμή ώστε να πεις ρε γαμώτα δεν πειράζει, μωρέ, τι είναι, 2.000, πάω να τα δώσω και ό,τι γίνει. Νούμερο 2. Σου παρέχουν ψευδοενδείξεις αποτελεσμάτων και ικανοτήτων αντί για αποδείξεις. Δηλαδή, αντί να σου δείξουν αποτελέσματα, έστω και σε φωτογραφίες, πόσο μάλλον σε βίντεο, αντί να σου δείξουν αποτελέσματα, σου λένε ναι, αλλά είμαστε 50 χρόνια κλινικοί. Αυτό δεν έχει καμία σχέση με τα αποτελέσματα. Και τρίτον, προσπαθούν να σε εντυπωσιάσουν με εντελώς άσχετα πράγματα, σαν τα παγόνια που ανοίγουν τις ουρές τους, αντί να σε εντυπωσιάζουν με τα αποτελέσματά τους. Πάμε να δούμε λοιπόν. Το πιο κλασικό διαφημιστικό τρίκ στη μεταμόσχευση μαλλιών, νομίζω ξέρετε ποιο είναι. Τη μούλα. Αυτή είναι η λέξη η οποία κάνει ένα μεγάλο ποσοστό του κόσμου, ειδικά των νεότερων ενδιαφερομένων σε ηλικία αντρών, να παγώνουν. Να είναι σαν να τους κλείνει το διακόπτη της λογικής. Με το που ακούνε μία καλή τιμούλα, ξεχνάνε τα πάντα. Ξεχνάνε ότι δεν έχουν δει καλές φωτογραφίες αποτελεσμάτων πριν-μετά. Ξεχνάνε ότι φυσικά δεν έχουν δει ούτε ένα βίντεο με αποτελέσματα πριν-μετά. Ξεχνάνε ότι δεν έχουν μιλήσει με γιατρό, καν στην κλινική που πήγαν. Ξεχνάνε ότι δεν έχουν δει ένα σοβαρό αυθεντικό Google review στο Google. Ξεχνάνε τα πάντα με το που τους κουνήσει κανείς μπροστά το τυράκι της χαμηλής τιμούλας. Και δεν βλέπουνε τη φάκα πίσω από αυτό. Η φάκα όμως είναι πάντα εκεί. Γιατί η τιμούλα χτυπάει πάρα πολύ εύκολα στον εγκέφαλο, ειδικά των νεότερων αντρών, οι οποίοι έχουνε, και εγώ το είχα κάποτε, έχουνε λίγο πιο τζογαδόρικο κομμάτι μέσα τους από ότι οι συνομήλικες γυναίκες. Οι άντρες λοιπόν σου λένε, ο τάδε μου είπε 5.000, αλλά αυτός μου είπε 2. Ο φίλος μου πήγε, το έκανε στον τάδε, έχει πολύ ωραίο αποτέλεσμα, του κόστισε 5.000, εγώ όμως πήγα κάπου αλλού, μου είπανε 2.000. Πω, θα έχω κι εγώ το ίδιο αποτέλεσμα με 2.000 και μετά αυτού λέω, μαλάκα, εγώ με 2.000 το έκανε, εσύ πλήρωσες 5, είσαι κορόιδο. Μάντεψε φίλε ποιος είναι το κορόιδο. Οι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν μια τόσο σοβαρή, με μόνιμο αποτέλεσμα, υπηρεσία να στην προσφέρουν σε χαμηλή τιμή, εσένα είναι η πρώτη σου συναλλαγή για το συγκεκριμένο θέμα. Αυτόν είναι η δουλειά τους. Η δουλειά τους, μπορεί και δεκαετίες η δουλειά τους, κάθε μέρα δεκάδες άτομα να τα χειραγωγούν, ώστε να τα πείθουν ότι δήθεν με τη χαμηλή τιμή θα πάρουν και καλό αποτέλεσμα. Και έχουν βρει όλα τα κόλπα τα οποία μπορούν να χρησιμοποιήσουν προκειμένου να σε κάνουν να ξεχάσεις ότι δεν έχεις καμία απόδειξη για το αποτέλεσμα, δεν έχεις κανένα βίντεο, δεν έχεις καμία σοβαρή μαρτυρία, πολλές φορές δεν έχεις καν πτυχίο ιατρικής στον τοίχο σε αυτές τις κλινικές, επειδή ακριβώς έχεις τυφλωθεί από την τιμούλα. Ποτέ δεν πρέπει να σκέφτεσαι με κριτήριο την τιμή για κάτι το οποίο θα είναι για όλη την υπόλοιπη ζωή σου πάνω στο κεφάλι σου. Πίστεψέ με, το φτηνό είναι πάρα πολύ ακριβό στη μεταμόσχευση μαλλιών. Δεν σου λέω ότι θα πρέπει να πας απαραίτητα στο πιο ακριβό ή ότι ο πιο ακριβός είναι απαραίτητα και ο καλύτερος, αλλά σου εγγυώμαι ότι ο φτηνός δεν είναι ποτέ καλός.
Κάνε την έρευνά σου. Σου έχω δώσει κριτήρια. Τα καλύτερα κριτήρια που μπορείς να χρησιμοποιήσεις είναι να είναι γιατρός, να δεις αποτελέσματα με βίντεο και να δεις αυθεντικές μαρτυρίες στα Google. Και πίστεψέ με, αν δεν τσιμπήσεις από την τιμούλα την οποία τη χρησιμοποιούν όλοι αυτοί οι οποίοι δεν έχουν ένα πραγματικά καλό προϊόν, δεν κινδυνεύεις από τίποτα. Δείτε και τα υπόλοιπα βίντεο της σειράς «Κόλπα στη μεταμόσχευση μαλλιών», προκειμένου να είσαστε ενήμεροι και να προστατεύσετε τον εαυτό σας από επιτίδιους και από κακούς επαγγελματίες. Με τη γνώση που σας δίνω μέσα από αυτά τα βίντεο, έχετε όλα τα όπλα για να αμυνθείτε, να προστατεύσετε τον εαυτό σας και να καταφέρετε να πάρετε μία σωστή, όριμη απόφαση για τον ποιον θα εμπιστευτείτε στη μεταμόσχευση μαλλιών σας.